Που πήγες και έμπλεξες Γιώργο. Γιώργο, έχεις χεστεί απ' το φόβο. Σπόντα δουλεύεις όλο τον χρόνο. Φέρνει χρειάζεσαι φράγκα για βρώμο. Γιατί δεν έχεις ταλέντο. Δεν γίνεις απ' το δρόμο. Όχι δεν είσαι απ' το δρόμο. Φάτσα, δες τη φάτσα έχει ο βλάκας. Σώσνα τα κινητά σου ρε ρόμπα. Τόρκι, έχεις ακμή που σκοτώνει. Πρέπει να πας σε κανένα γιατρό. Κάποιοι για τα σπουργιά να σου δώσει. Σου πάνε ήρθες για νουλή. Όμως δεν ήρθες ρε μπρο. Αν που σερβιτόρος, ποτέ δεν πήρες ρε πω. Με το Σάταν έχεις κάνει συμβόλαιο. Αν σε προδώσει τότε γύρνα στο χωριό. Κοκαίνα, δεν πίνεις κοκαίνα, δεν τη δίνεις. Κοιτάς σαν μαλάκας, στις φωτο κοιτάς σαν μαλάκας. Ναι είσαι χάπας, που πας με τέτοια φάτσα. Πλάκα πες το τζίο, να σε πάει τσάρκα. Εδώ, πότε δεν είδες τον μπέντο. Εδώ, πότε δεν είδες τον μπέντο. Πάνω στη βέρδη, πάνω στα αρτσίκι. Το πόλη να πηδούσες κάνα κατσίκι. Γραμμίσου, και γραμμίσου. Έχεις τέτοια άλλο, έτσι ρόμπα.